το ρήμα κοιμάμαι και η έκφραση κοιμάμαι μέσα. Σήμερα θα μιλήσουμε για το ελληνικό ρήμα κοιμάμαι, που σημαίνει το sleep στα αγγλικά. Κοιμάμαι είναι ένα πολύ συνηθισμένο ρήμα στην καθημερινή ζωή. Παραδείγματα. Κοιμάμαι 8 ώρες κάθε βράδυ. Το μωρό κοιμάται τώρα. Χτες κοιμήθηκα πολύ αργά. Η βασική μορφή είναι εγώ κοιμάται, εσύ κοιμάσαι, αυτός αυτή κοιμάται, εμείς κοιμόμαστε, εσείς κοιμάστε, αυτοί αυτές κοιμούνται. Υπάρχει επίσης η έκφραση κοιμάμαι μέσα, που σημαίνει το sleeping. Όταν κοιμόμαστε μέσα, ξυπνάμε αργότερα από το συνηθισμένο. Παραδείγματα. Το Σαββάτο συνήθως κοιμάμαι μέσα. Ήμουν πολύ κουρασμένος, οπότε κοιμήθηκα μέσα μέχρι τις 10. Μου αρέσει να κοιμάμαι μέσα τις Κυριακές. Ετυμολογικά, το ρήμα κοιμάμαι προέρχεται από το αρχαίο ελληνικό ρήμα κοιμάω, που σημαίνει βάζω κάποιον να κοιμήθει ή ηρεμό. Ο ύπνος είναι σημαντικός για την υγεία, την μνήμη και τη συγκέντρωση. Γι' αυτό είναι καλό να κοιμόμαστε αρκετά κάθε βράδυ. Εσείς προτιμάτε να ξυπνάτε νωρίς ή να κοιμάστε μέσα τα Σαββατοκύριακα. Τα λέμε.